Ο Σάκης. Ο Σάκης τι? Ο Σάκης. Ο Σάκης. Ο Σάκης, λέω τι, ολοκλήρωσε την πρότασή σου. Λέμε ο Σάκης βρέχει, κρατώ ομπρέλα. Όχι ο Σάκης βρέχει. Ο Σάκης πέρα βρέχει ρουβάς. Παρακαλώ. Ο Σάκης ρουβάς, αγόρι μου. Δεν ξέρεις τον τραγουδιστή που κόβεται η νεολαία? Κόβεται η νεολαία. Νεολογισμοί, αηδίες. Άμα κόβεται λοιπόν η νεολαία, τότε στις συναυλίες του να τους δίνει και χαντζαπλάστη. Θέλεις ή δεν θέλεις, θα μου πεις απόψε. Τα μυστήρια κόψε, φτάνει ως εδώ. Έχεις ή δεν έχεις, στην καρδιά σου πέσει. Ή απλά σ' αρέσει το κυνηγητό. Θέλεις ή δεν θέλεις, θα μου πεις απόψε. Τα μυστήρια κόψε, φτάνει ως εδώ. Έχεις ή δεν έχεις, στην καρδιά σου θέση. Ή απλά σ' αρέσει. Καλός είναι πάντως, χαριτωμένος. Πώς δεν είναι, τι έπαθες, χάζεψες? Όχι, θέλεις ή δεν θέλεις, να βγει ο σκεφτομένο. Μάτι, Φίλε, ξέρω τι περνάς, τα έχω περάσει. ποιος είναι αυτός ο παχολόκοψος? Πού είναι ο Σάκης? Τελείωσε το βίντεο κλιπ, τελείωσε και ο Σάκης, ξέρω εγώ. Να το επαναλάβουν πάρα αυτά το βίντεο κλιπ. Δεν είμαι σε καλά. Θέλουμε κι άλλο ο Σάκης.